Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, που σημαίνει ότι δεν είναι προσωπικό για κάποιον από εσάς, για κάποιον από εσάς. Και νιώθω την ανάγκη να το λέω κάθε φορά, γιατί έτσι κι αλλιώς πρέπει να το λέμε, όπως κάνουν και πάρα πολλοί συνάδελφοι, και δεν μπορούμε να λύσουμε κανενός είδους πρόβλημα. Καλά θα ήταν να μπορούσαμε να λύνουμε προβλήματα, αλλά αυτό δεν γίνεται. Χρειάζεται ειδική αντιμετώπιση. Εδώ είμαστε μια υπέροχη παρέα, ενεργειακή παρέα. Σας αγαπώ πάρα πολύ και σας ευχαριστώ πολύ για αυτό που έχουμε δημιουργήσει παρέα. Παρέα μαζί δηλαδή εννοώ. Έχουμε δημιουργήσει μαζί μια υπέροχη παρέα. Και κρατάτε από κάθε άνοιγμα ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει. Τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος, κάποια σου χρωστά μια συγγνώμη. Και πόσο πολύ ωραίο είναι να σου ζητά κάποιος συγγνώμη όταν καταλαβαίνει πραγματικά και συνειδητοποιεί ότι έχει κάνει κάτι λάθος, ή και εμείς, έτσι, μπορεί να συνειδητοποιήσουμε ότι κάναμε κάποιο λάθος, δεν φερθήκαμε σωστά σε κάποιον άνθρωπο και να ζητήσουμε συγγνώμη, μια ειλικρινή συγγνώμη. Λίγο δύσκολο στην εποχή μας θα μου πείτε, οκ. Έχουμε μείνει κι εμείς κάποιοι πολεμιστές του φωτός, από άλλες εποχές ερχόμαστε και τις ξέρουμε αυτές τις λέξεις και όταν πρέπει τις χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε, γιατί μπορώ να φιλοσοφώ ώρες εδώ. Λοιπόν, μοβ πεταλουδίτσα, λευκή πεταλουδίτσα και μαύρη, ασπρόμαυρη βασικά είναι, αλλά οκ. Λοιπόν, ξεκινάμε ευθύς αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός που σου χρωστάει μια συγγνώμη? Αυτή η καρτούλα ήθελε να πεταχτεί, μάλιστα, πώς να μην θέλει να πεταχτεί μια βασίλισσα κούπα. Τώρα είστε εσείς εδώ, δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες, έτσι. Το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι στην Ταρό οι κάρτες δεν έχουν φύλο, οι φιγούρες είναι βοηθητικές προς εμάς. Βασίλισσα κούπα, βασίλισσα της αγάπης, βασίλισσα της αποδοχής, δεν κρίνει ποτέ κανέναν. Και βέβαια για κάποιες ή για κάποιους από εσάς μπορεί το μήνυμα να είναι ότι αγάπησε τον εαυτό σου και αποδέξου τον έτσι όπως είσαι, για αυτό που είσαι, για να μπορέσεις να προσελκύσεις κοντά σου ανθρώπους που θα σε αγαπούν με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και θα έχουν τις ίδιες ποιότητες με σένα. Εδώ πραγματικά φαίνεται με το 9 σπαθί ότι κάτι σας ταλαιπωρεί, έτσι, κάποιες σκέψεις κάνετε αρνητικές και δύσκολες σκέψεις και βέβαια ναι, είναι πολύ πιθανό αν θεωρείτε ότι έχετε αδικηθεί ότι περιμένετε τουλάχιστον μια συγγνώμη.
Εύχομαι και ελπίζω να δούμε ότι θα την πάρετε αυτή τη συγγνώμη. Λοιπόν, τι έγινε ρε παιδιά. Εδώ, σπαθιά στα σπαθιά, Βασίλισσα Σπαθή. Η Βασίλισσα Σπαθή που αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Ζυγού, είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της εντιμότητας, της δικαιοσύνης και της ηθικής. Αυτές είναι έτσι οι αρχές που έχουν τα σπαθιά. Το συναίσθημα το αφήνουν στην άκρη και βάζουν μπροστά τη λογική και όλα θέλουν να τα επεξεργάζονται μέσα από το πρίσμα της λογικής. Εδώ μπορεί να σημαίνει βέβαια, γιατί επειδή είναι πολύ αυστηρή και μοναχική, έχει συνδεθεί με το χωρισμό η κάρτα. Μπορεί να σκέφτεστε λοιπόν το χωρισμό, κάποιο χωρισμό που είχατε. Μπορεί να σκέφτεστε επίσης ότι θα θέλατε πάρα πολύ να ξεκαθαρίσει η κατάσταση, δηλαδή να μάθετε αλήθειες. Μάλιστα, όλες οι βασίλισσες εδώ παρελάβουν σήμερα. Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Η βασίλισσα της αγάπης, η οποία μας κάνει πολύ συχνά τη τιμή και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμφανίζεται λοιπόν σχεδόν σε κάθε άνοιγμα που θα κάνω. Και για μένα το μήνυμα εδώ είναι ότι εσείς ακόμα έχετε συναισθήματα για αυτόν τον άνθρωπο. Και αν δεν είχατε, δεν θα βλέπαμε την πρώτη αυτή καρτούλα εδώ, την κάρτα βάσης. Για να δούμε ρε παιδιά, τι γίνεται από την άλλη μεριά. Μάλιστα, από την άλλη πλευρά έχουμε πάρα πολύ σοβαρές δηλώσεις, μπορώ να σας πω. Και έχουμε, αν θέλετε, και την κάρτα η οποία δηλώνει τη συγγνώμη. Η μοναδική κάρτα, που και αυτό είναι καταπληκτικό. Πάμε όμως με τη σειρά. Πάμε μία-μία να τις δούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε το 9 μπαστούνι. Το 9 μπαστούνι, εδώ μπορεί να απεικονίζεται πάρα πολύ ωραία με αυτό το καταπληκτικό μανιτάρι που ονομάζεται και κοραλοφωτιά. Εντάξει, λογικό, έτσι μοιάζει. Λοιπόν, δείχνει ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε σκεφτεί και θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη, είναι ένας άνθρωπος που είναι πολύ κουρασμένος, παιδιά. Είναι πάρα πολύ κουρασμένος και μπορεί να έχει και τραύματα από παρελθοντικές ιστορίες, ακόμα και από την παιδική του ηλικία θα μπορούσαν να είναι τα τραύματα αυτά, γιατί συνήθως εκεί γίνονται τα πιο σημαντικά τραύματα στη ζωή μας. Και όλο αυτό βέβαια βγήκε και στις σχέσεις σας. Δυστυχώς έτσι γίνεται. Το συναίσθημα, υπάρχει συναίσθημα, να το ξέρετε αυτό. Έχω εδώ και το ζώδιο του υδροχόου. Υπάρχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα. Έχουμε έναν ακόλουθο κούπα εδώ. Τώρα το θέμα είναι ότι είναι σε μια πολύ δύσκολη φάση ζωής, έτσι κι αλλιώς εδώ σας το είπα, αλλά εδώ αυτή η κάρτα έρχεται να ενισχύσει αυτή την ερμηνεία και να τα δείξει, έτσι να μας δείξει και από τη συναισθηματική πλευρά πώς είναι η κατάσταση. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν είναι εστιασμένος στο χωρισμό σας και εδώ έχουμε και την κάρτα του χωρισμού, πύργος. Είναι εστιασμένος στο χωρισμό σας. Δεν το αποδέχεται σαν γεγονός αυτό. Δεν το αποδέχεται. Είναι σαν να έχει κάνει στη ζωή του ή στη ζωή της ένα σταμάτημα εκεί. Ένα σταμάτημα. Και η κάρτα έχει έντονη εστίαση στο παρελθόν και στη μη αποδοχή του χωρισμού. Έτσι, σε καμία περίπτωση δεν αποδέχεται το χωρισμό. Και θέλει να... Κοιτάξτε τώρα, το μεγάλο λάθος που κάνει εδώ αυτός ο άνθρωπος, για όποιον βεβαίως μπορεί να ισχύει, το μεγάλο λάθος λοιπόν το οποίο κάνει είναι ότι δεν βρίσκει τη δύναμη να έρθει να ζητήσει συγγνώμη. Βέβαια θα δούμε
απλώς τώρα αναλύουμε εδώ αυτή την κάρτα. Θα δούμε στην εξέλιξη, γιατί μπορεί και να το αποφασίσει και να έρθει. Παραεστιάζει και σκέφτεται και λέει, εστιάζει εκεί σε αυτά που γίνανε δηλαδή, περασμένα, ξεχασμένα. Και λέει, σκέφτεται τι καλά που θα ήταν να μπορούσε να γυρίσει το χρόνο πίσω. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δεν κάνει κάτι, δεν περνάει στη δράση να πει ναι, εγώ θα πάω, θα ζητήσω συγγνώμη, θα δηλώσω και την αγάπη μου, θα ξεκαθαρίσω και τη θέση μου και θα ακυρωθεί αυτή η κάρτα του χωρισμού. Δυστυχώς. Λοιπόν, για να δούμε, να ανοίξουμε και άλλες καρτούλες. Μάλιστα. Οκ. Ρε παιδιά, 3 κάρτες έχω ανοίξει και οι 3 μεγάλη αρκάνα είναι φοβερό, Μάλιστα. Όχι ότι πήραμε απάντηση στο ερώτημά μας, δυστυχώς δεν έχουμε πάρει ακόμα. Θα το παλέψω λίγο ακόμα. Οκ. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραία εδώ, τι ωραία καρτούλα. Είναι οι εραστές. Βέβαια οι εραστές, αυτό που δηλώνουν είναι συνήθως και κυρίως τα ηθικά διλήμματα. Άρα μπορεί να μας δηλώνει ένα πρόβλημα που υπάρχει, έτσι, ένα εμπόδιο που υπάρχει ανάμεσά σας και προφανώς αναφέρεται σε μια παράλληλη σχέση ή σε μια σχέση εξ αποστάσεως, γιατί έχουμε και το άρμα εδώ, το οποίο έτσι μιλά για προβλήματα. Θέλει πάρα πολύ να συμφιλιωθείτε, να ξέρετε. Έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, το ζώδιο των Διδύμων και του Λέοντα μέχρι στιγμής. Λοιπόν, όμως, ενώ θέλει πάρα πολύ να συμφιλιωθείτε, φοβάται την αντίδρασή σας και εκ των προτέρων την έχει πείσει τον εαυτό του ή τον εαυτό της ότι έτσι θα αντιδράσετε εσείς. Και νιώθει αποτυχημένη, ηττημένη. Θέλει να αποχωρήσει, δηλαδή να αποχωρήσει. Ότι ό,τι και να κάνει θα λάβει μια αρνητική απάντηση, οπότε δεν έχει νόημα και προτιμά να μένει εκεί στο παρελθόν και να κλαίει τη μοίρα του ή τη μοίρα της, έτσι, γιατί είναι και η κάρτα του ανθρώπου που πιστεύει ότι η ζωή είναι εναντίον του, ο κόσμος είναι εναντίον του, τα γεγονότα, όλα είναι εναντίον του, εν πάση περιπτώσει, έτσι, έχει και αυτό. Για να δούμε ρε παιδιά, μία καρτούλα ακόμα διευκρινιστική. Μάστε. Εντάξει. 4 σπαθί, τη βλέπετε εκεί την ωραία κοιμωμένη που είναι μέσα και κοιμάται. Δεν είναι έτοιμος ή έτοιμοι ότι το θέλουν. Σας το λέω, είναι σίγουρο. Έχω 2 κάρτες που μου το δηλώνουν αυτό. Και με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. 2 κάρτες, όχι μία. Καθώς επίσης και το συναίσθημα εδώ υπάρχει. Άρα, οπωσδήποτε θέλει να ζητήσει συγγνώμη, αλλά δυστυχώς δεν είναι αρκετά δυνατός ή δυνατή αυτή τη στιγμή, ούτως ώστε να προχωρήσουν και να κάνουν πράξη αυτό που τόσο πολύ επιθυμούν. Οκ, κρίμα, δεν τους έχουμε εδώ μαζί να μας ακούνε, αλλά αυτό είναι το άνοιγμά σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εύχομαι μία επόμενη φορά να δούμε πράξεις. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός που σου χρωστάει μια συγγνώμη?
Λοιπόν, καρτούλα βάσης, η Βασίλισσα Κούπα. Παρέλαση κάνει η Βασίλισσα Κούπα αυτές τις μέρες από το κανάλι μας. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Είναι η Βασίλισσα της αγάπης, της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας. Τι λέω παιδιά. Συγγνώμη. Είπα μαζί και της Βασίλισσας Κούπα και της Βασίλισσας Παθή. Οκ. Θα το πάρω από την αρχή. Λοιπόν, Βασίλισσα Κούπα, η Βασίλισσα της αγάπης. Της πραγματικής αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Αγάπη και αποδοχή. Βεβαίως εδώ το μήνυμα μπορεί να είναι ότι και εσείς πρέπει με αυτόν τον τρόπο να αγαπήσετε τον εαυτό σας, εάν θέλετε να έχετε εξίσου ανθρώπους στη ζωή σας που θα σας αγαπούν με αυτόν τον τρόπο. Ή εδώ μας δηλώνει ότι κάποιον αγαπάτε πάρα πολύ και θέλετε να αποκατασταθεί η σχέση σας, να συμφιλιωθείτε. Οκ. Είναι πολύ σημαντικός άνθρωπος αυτός για εσάς. Πολύ σημαντικός στη ζωή σας. Μάλιστα, πολύ ωραίες καρτούλες έχουμε μέχρι στιγμής. Τέλος πάντων, για πάμε να δούμε τι θα γίνει παρακάτω, γιατί εδώ είναι η δική σας κάρτα. Είναι κάρτα βάσης, οπότε είναι προφανώς η δική σας η επιθυμία. Πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά. Μάλιστα. Ωραία παιδιά, τι γίνεται πάλι με τη Μεγάλη Αρκάνα, ένας πανικός. Πανικός δεν θα πει τίποτα. Λοιπόν, ο άνθρωπος τον οποίον έχετε βάλει κατά νου και πραγματικά έχετε πολύ έντονο συναίσθημα προς αυτόν ή προς αυτήν, να ξέρετε ότι τα βράδια δεν μπορεί να κοιμηθεί, βασανίζεται, πιστεύει ότι σας έχει αδικήσει, κάτι σας έχει κάνει και σας έχει αδικήσει πολύ. Εδώ έχουμε κάποιες πληροφορίες αναφορικά με τη σχέση, ότι αυτή μπορεί να είναι μια σχέση που είχε πολλά ηθικά διλήμματα, όμως θέλει πίσω να επιστρέψει σε εσάς, παιδιά. 6 κούπα έχουμε εδώ, την κάρτα της επανασύνδεσης έχουμε εδώ. Δεν φαίνεται έτσι πολύ καθαρό το ότι θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη, ότι σας χρωστά συγγνώμη, γιατί έχουμε τον Αυτοκράτορα εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού και έχουμε και το ζώδιο των Διδύμων εδώ και το ζώδιο του Ζυγού. Έχουμε αρκετά ζώδια δηλαδή στο άνοιγμα και ήθελα να σας πω ότι εάν όντως ανταποκρίνεται ο χαρακτήρας του ανθρώπου που έχετε βάλει στο μυαλό σας, αν ανταποκρίνεται με τις ενέργειες και τις ποιότητες του Αυτοκράτορα, ένας Αυτοκράτορας πώς θα ζητήσει ρε παιδιά συγγνώμη? Θα το κάνει με πλάγιους τρόπους, βέβαια η μαγιά είναι να ζητήσει συγγνώμη ευθέως, να σε κοιτάει στα μάτια και να σου ζητήσει συγγνώμη. Αλλά εδώ έχουμε εγωισμό, έχουμε τη λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα, έχουμε έναν άνθρωπο που τα έχει όλα πάρα πολύ τακτοποιημένα, που βάζει στόχους και τους πετυχαίνει κλπ. Μπορεί να είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης, μπορεί να είναι και προσωπικής δύναμης, αλλά και κοινωνικής δύναμης και επιρροής. Όπως σας είπα λοιπόν, βασανίζεται από σκέψη τα βράδια, το πιστεύει ότι σας έχει αδικήσει, όμως ηθικά διλήμματα τον ή την κρατούν πίσω. Παρ' όλα αυτά εγώ βλέπω την επανασύνδεση εδώ, είναι πολύ εμφανής, δεν κρύβεται. Και όπως σας είπα, έτσι φαίνεται ότι έχει έναν εγωισμό αυτός ο άνθρωπος και πολύ δύσκολο έως αδύνατο να σας ζητήσει συγγνώμη. Θα το κάνει με πλάγιο τρόπο, πιστεύω. Θα το καταλάβουμε δηλαδή από τα συμφραζόμενα. Μάλιστα. Εδώ μπορεί να έχουμε και έναν άνθρωπο που είναι ένστολος, σας λέω, ως πληροφορία.
γιατί μπορεί να ασχολείται με οτιδήποτε έχει να κάνει με τη δικαιοσύνη, με τους νόμους κτλ. Αλλά μπορεί βεβαίως και οτιδήποτε γενικά έχει να κάνει με το μυαλό. Γιατί είπαμε εδώ βάζουμε τη λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα. Μετά όμως το χάος, παιδιά, εδώ, έτσι, πολύ δύσκολες κάρτες έχουμε. 10 σπαθί, βασίλισσα σπαθί, 7 κούπα, είναι δηλαδή από τη μία πάρα πολύ μεγάλος πόνος, από την άλλη θέλω να επικοινωνήσω την αλήθεια, θέλω να ξεκαθαρίσω μία κατάσταση, έρχεται η κάρτα της ονειροπόλησης και όλα τα πάει αλλού, έτσι, σε ένα ροζ συννεφάκι, οπότε είναι μία πολύ περίεργη κατάσταση εδώ, πραγματικά. Μέχρι στιγμής δεν φαίνεται, ναι σας χρωστάει αυτή τη γνώμη, αλλά δεν βλέπω να σας την δίνει. Γι' αυτό θα ανοίξω άλλη μια καρτούλα και θα δούμε. Μάλιστα, τι θέλει να πει ο ποιητής? Δεύτερη διευκρίνηση θα ζητήσω, γιατί έχουμε την κάρτα του κόσμου, Μεγάλη Αρκάνα, που είναι μία από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Αλλά μιλάει για κύκλους ζωής που ανοίγουν και κλείνουν. Όπα. Εφτά κούπα. Τι λες τώρα, έχουμε ανοίξει, δεύτερη φορά ανοίξαμε το 7 κούπα. Μάλιστα. Όπως σας είπα, την κάρτα της ονειροπόλησης. Δεν αποκλείω να πίνει κιόλας αυτός ο άνθρωπος. Δεν είναι χαμένος ή χαμένη σε σκέψη. Λοιπόν, γιατί εδώ μιλάει για κύκλους ζωής, όπως σας είπα, που ανοίγουν και κλείνουν. Άρα, τι είναι? Κλείνει ένας προηγούμενος για να ανοίξει ένας επόμενος μεταξύ σας, ή κλείνει ένας κύκλος, αυτός ο κύκλος μάλλον κλείνει οριστικά και αμετάκλητα? Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς ζήτησα διευκρίνηση στη διευκρίνηση. Δεν πήρα, έτσι, δεν πήρα διευκρίνηση. Βεβαίως αρνητική κάρτα είναι. Δεν θα έλεγα ποτέ το 7 κούπα θετική. Σκέψεις, παιδιά, σκέψεις. Και βάζει με το μυαλό του ή με το μυαλό της, έτσι, κάνει σενάρια. Πάρα πολλά σενάρια. Αν κάνω αυτό θα γίνει εκείνο, αν κάνω το άλλο θα γίνει το άλλο, τα οποία δεν ανταποκρίνονται και στην πραγματικότητα, όπως καταλαβαίνετε, σε καμία περίπτωση, γιατί το να σκεφτόμαστε μόνοι μας το ένα και το άλλο, τι να ανταπόκριση με την πραγματικότητα να έχουν, δεν γίνεται αυτό. Λοιπόν, μία τελευταία καρτούλα, πω. Εντάξει, του λείπεται ή της λείπεται απεριόριστα, να ξέρετε. Βιώνει όλη αυτή την κατάσταση πάρα πολύ δύσκολα και με μεγάλο πόνο, και βέβαια είναι και η κάρτα εδώ της συγγνώμης, να ξέρετε. Όμως δεν μπορώ να σας πω ότι θα σας ζητήσει συγγνώμη. Και ο λόγος είναι ότι αυτή η κάρτα, που βέβαια είναι πολύ μεγάλη ανάγκη, δηλαδή μπορεί να δηλώνει ότι έχει μετανιώσει για πράγματα που έχει κάνει, για πράγματα που έχει πει, παρόλα αυτά έχει εστίαση στο τι έγινε στο παρελθόν και καθόλου στο τώρα, στο τι θα μπορούσε να γίνει τώρα. Κοιτάξτε εδώ, έχουμε 3 κούπες που είναι άδειες και 2 υπάρχουν πίσω. Μα ούτε καν τις κοιτάει. Κοιτάει μόνο την καταστροφή. Με τα υπόλοιπα δεν ασχολείται, τουλάχιστον προς το παρόν. Πάντως, σίγουρα πλέον φάνηκε και πολύ πιο καθαρά, αν και η δικαιοσύνη μας έδινε ένα τέτοιο έναυσμα, φάνηκε πάρα πολύ καθαρά ότι ναι, έχει μετανιώσει και θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη. Εύχομαι και ελπίζω να βρει τη δύναμη και το κουράγιο να το κάνει κάποια στιγμή, γιατί ανεξαρτήτως του αν θα είστε μαζί ή όχι, το να βρίσκει κάποιος τη δύναμη να αναγνωρίζει τα λάθη του και να ζητάει συγγνώμη, σίγουρα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Ποιος είναι αυτός που σου χρωστάει μια συγγνώμη? Λοιπόν, εσείς εδώ με αυτή την καρτούλα φαίνεται ότι δυσκολεύεστε πάρα πολύ, αλλά πάρα πολύ όμως, να αποκοπείτε από παρελθοντικές ιστορίες. Δηλαδή, είναι η κάρτα της κτήσης και της κριτικότητας εδώ και δηλώνει ότι δυσκολεύεστε έτσι να αφήσετε πίσω σας καταστάσεις, ανθρώπους, συναισθήματα. Θέλετε να κρατιέστε από μία σχέση, ακόμα και αν αυτή, για όσους ισχύει φυσικά έτσι, ακόμα και αν αυτή δεν πάει πια καλά, δεν σας έχει κάτι να σας προσφέρει. Ακόμα και τότε εσείς θέλετε να μένετε εκεί σε αυτή τη σχέση και βέβαια έχουμε και σκηνές ζηλοτυπίας εδώ, έχουμε ζόρια. Και εδώ έχουμε έναν έτσι υπότη, ο οποίος δεν κρατιέται με τίποτα. Υπότης μπαστούνι λοιπόν, ο υπότης πυροτέχνημα και λες και με ακούσαν ρε παιδιά, που τον λέω έτσι συνέχεια και εδώ βλέπετε πάνω εδώ το πυροτέχνημα, μα έτσι ακριβώς είναι και μπράβο στον καλλιτέχνη που το εκφράζει ακριβώς. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Τοξότη. Είναι ενθουσιώδης, είναι παρορμητικός, αντιμετωπίζει όλη τη ζωή σαν μια περιπέτεια, του αρέσει πάρα πολύ να κάνει κατορθώματα, του αρέσει να βάζει στόχους, αλλά ο ίδιος είναι που τους στόχους του έτσι τους καταστρέφει με έναν τρόπο, γιατί μπορεί παρακάτω να δει κάτι που του αρέσει περισσότερο ή που του τραβάει περισσότερο την προσοχή και να πάει προς τα εκεί. Πάντοτε δηλώνει σχέσεις με πολύ πολύ έντονο ερωτικό πάθος, που όμως αυτός δεν είναι σταθερός στις σχέσεις. Δηλαδή το πιο πιθανό είναι να ζήσετε ή να ζήσατε κάτι πάρα πολύ έντονο, το οποίο όμως είχε ημερομηνία λήξης. Μάλιστα, η δύναμη εδώ. Έχουμε μία ελαφρώς διαφορετική απεικόνηση. Έχουμε τεράστιο λιοντάρι εδώ και τη γυναίκα να είναι πολύ μικροσκοπική. Πάνω κάθεται στο λιοντάρι. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Και βέβαια στην κάρτα πάντοτε απεικονίζεται και το άπειρο. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Λοιπόν, εδώ με διακεκομένες γραμμές παραδείγματος χάρη, το οποίο και να σας το δείξω δεν φαίνεται, είναι ίσα ορατό στο μάτι. Τώρα εδώ μπορεί να δηλώνει η κάρτα ότι εσείς έχετε πάρα πολύ έντονο πάθος για κάποιον άνθρωπο και θέλετε να είστε και πάλι μαζί. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Το σκέφτεται πάρα πολύ τον χωρισμό σας αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή μαζί του ή μαζί της. Όχι, σωστά ήταν και εγώ τη γύρισα ανάποδα. Μάλιστα. Οκ. Είναι ένας άνθρωπος, έτσι, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να ισχύει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι κατά επιλογή ενεργένης. Του αρέσουν έτσι ξεκάθαρες καταστάσεις. Επίσης να σας πω ότι μπορεί να σας παρακολουθεί, να το έχετε υπόψη σας, ή μπορεί έτσι κι αλλιώς να ήταν μία σχέση διαδικτυακή, η οποία, δεν πήγε καλά, και είναι κάτι που έτσι όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα πρέπει να το λέω. Γιατί αναφέρεται σε διαδικτυακές σχέσεις, οι οποίες
τείνουν να πάρουν τείνουν να γίνουν έτσι σαν πανδημία ένα πράγμα από εξαπατημένους ανθρώπους. Είτε είναι άντρες είτε γυναίκες, περισσότερο βέβαια, έτσι, οι άντρες κάνουν αυτή την ιστορία, έχοντας ως θύματα πάρα πολλές γυναίκες. Και θυμάμαι, είχα ακούσει ένα περιστατικό μια φορά μιας κοπελιάς που ταξίδεψε από τη μία άκρη της Αμερικής στην άλλη άκρη της Αμερικής να συναντήσει επιτέλους τον έρωτα της ζωής της που τόσο καιρό συνομιλούσαν και δεν εμφανίστηκε αυτός ποτέ στο αεροδρόμιο. Ποτέ. Λοιπόν, άρα, επειδή είναι της εποχής μας, δηλαδή δεν μπορούμε να είμαστε έξω από το διαδίκτυο για όποιον λόγο, είτε πληροφορίες, είτε έτσι, επικοινωνία, είτε οτιδήποτε, θα πρέπει να βάζουμε πάντοτε ένα σαφή όριο, ένα σαφές όριο. Δηλαδή, γνωριστήκαμε μέσω διαδικτύου, αλλά πρέπει να ειδωθούμε και από κοντά κάποια στιγμή, γιατί έτσι είναι οι σχέσεις. Λέω τώρα, αν και εφόσον έτσι ισχύει για εσάς, κάτι τέτοιο, αυτό να το έχετε υπόψη σας. Να βάζετε αυτό το όριο. Μάλιστα. Έχουμε κάτι ανατροπούλες εδώ, μου έκανε μεγάλη εντύπωση ανοίγοντας αυτή την κάρτα εδώ, που είναι ο κόσμος, και το γράφει και στα αγγλικά, αλλά το γράφει και με λατινικούς χαρακτήρες, αλλά στα ελληνικά, κόσμος. Πολύ εντυπωσιακό, τους ευχαριστούμε. Λοιπόν, τώρα, εδώ φαίνεται, παιδιά, ότι θα συναντηθείτε. Θα βρεθείτε ερωτικά. Μεγάλη αλλαγή, έρχονται τα πάνω κάτω. Δηλαδή, που δεν είστε μαζί, που δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, φαίνεται ότι έρχονται τα πάνω κάτω και θα βρεθείτε σίγουρα, εν πάση περιπτώσει, για όποιον μπορεί να ισχύει, θα βρεθείτε και θα υπάρξει μεταξύ σας ερωτική επαφή. Τώρα, εδώ βλέπω ότι πιθανότατα να υπάρχει τρίτο πρόσωπο, ή εσείς να είστε ή ο άλλος άνθρωπος να είναι. Συγγνώμη, παιδιά, πάντως δεν θέλει να ζητήσει, έτσι, να ξέρετε. Για να τα λέμε και αυτά, γιατί έχουμε ένα συγκεκριμένο θέμα, αλλά δεν σημαίνει ότι θα έχουμε και τις απαντήσεις που θέλουμε. Καλά θα ήταν πάντοτε να έχουμε απάντηση για αυτό που ρωτάμε, αλλά δεν γίνεται. Λοιπόν, οπότε, εδώ όλες οι κάρτες που έχω, καμία δεν μου δίνει το μήνυμα ότι θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη. Ότι θέλει να είστε μαζί, εδώ φάνηκε πάρα πολύ καθαρά με τις δύο τελευταίες κάρτες. Ότι σκέφτεται το χωρισμό, ότι κάνει σκέψεις, ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία επαφή, ότι είστε, εντάξει, αυτός ή αυτή είναι στον κόσμο τους, όλα αυτά τα είδαμε. Αλλά δεν είδαμε πουθενά ότι θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη. Έχουμε να κάνουμε εδώ με πολύ εγωισμό, παιδιά, προφανώς, έτσι. Με πολύ έντονο εγωισμό. Μάλιστα, δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με έντονο εγωισμό, έχουμε να κάνουμε ίσως και με έναν άνθρωπο, ο οποίος έχει φοβίες, έχει πολλά ψυχολογικά προβλήματα, πληγές εννοώ από το παρελθόν του ή το παρελθόν της που βγαίνουν στην επιφάνεια. Έχει πολλά μυστικά από εσάς. Τι από όλα αυτά είναι άραγε? Βέβαια το σημαντικό είναι ότι δεν υπάρχει, ότι είδαμε πολύ πιθανή ερωτική επαφή, αλλά η πρόθεση συγγνώμης δεν υπάρχει εδώ.
Λοιπόν, κάποιος από τους δυο σας έχει οικογένεια, παιδιά. Άρα, η οικογένεια θα υπερισχύσει της όποιας περαιτέρω, του όποιου συναισθήματος, της όποιας ανάγκης, θα υπερισχύσει η οικογένεια. Να ξέρετε δηλαδή, σε όσες ή σε όσους ταιριάζει αυτή η ιστορία που σας αφηγούμε, αν και εφόσον υπάρχει γάμος, θα μείνει στην οικογένειά του αυτός ο άνθρωπος, παρόλο που σας είπα ότι το θεωρώ πιθανό να βρεθείτε. Και έχω και ενδείξεις, παιδιά, όχι ότι δεν έχω ενδείξεις, απλώς για την ύπαρξη τρίτου προσώπου, αλλά ήθελα επιβεβαίωση. Εδώ λοιπόν, αν δεν είναι σε γάμο, μπορεί να έχει υποχρεώσεις προς την πατρική του ή την πατρική της οικογένεια, γιατί και αυτές οι υποχρεώσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Και όπως σας είπα, δεν το αναιρώ, η ερωτική συνάντηση θα γίνει, αλλά μέχρι εκεί. Δεν έχετε να περιμένετε, δυστυχώς, ούτε μια συγγνώμη, παιδιά, τι να πω. Ο καθένας μας έχει το χαρακτήρα του, βέβαια. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.